Όπως είχαμε υποσχεθεί και όπως έχουμε εργαστεί αυτή την τετραετία με ευθύνη και αποδεχόμενη το αίτημα και των δύο τοπικών κοινωνιών για διαχωρισμό του Δήμου, ανταποκρινόμαστε σε αυτό. Στο νομοσχέδιο που έρχεται περίπου σε 2 εβδομάδες και έχει κατευθύνει στην Γενική Γραμματεία της Κυβέρνησης, μιλάω για το νομοσχέδιο του Υπουργείου Εσωτερικών, περιλαμβάνεται και άρθρο που αφορά κάποιους πολύ λίγους δήμους στη χώρα, κυρίως νησιωτικούς, αλλά και τον Δήμο Σερβίου Βελεντούν, οι οποίοι θα διαχωριστούν, και ουσιαστικά πρόκειται για μια πιλωτική, θα έλεγα, εφαρμογή, διότι μέχρι σήμερα υπήρχε το δεδομένο των συνενώσεων των Δήμων και όλη η νομοθεσία ήταν γύρω από αυτό. Δεν υπάρχει προηγούμενο διαχωρισμού δήμων, άρα είναι ταυτόχρονα και ένα παράδειγμα για το πώς, αν και εφόσον χρειαστεί στο μέλλον, να έχουμε ενδυσπράγμαση το πώς γίνεται αυτή η διαδικασία. Σε κάθε περίπτωση πιστεύω ότι μέχρι τις αρχές Φεβρουαρίου, μέχρι περίπου τις 10 Φεβρουαρίου, θα έχει ολοκληρωθεί η ψήφιση αυτού του νομοσχεδίου και άρα θα έχουμε δεδομένα διαχωρισμού του συγκεκριμένου δήμου. Άρα θα έχουμε 5 δήμους σε ένα νομοσχέδιο, σε άρθρο νομοσχεδίου, όπου για αυτές τις 5 περιπτώσεις μέσα στο Βελβεντό πάμε για εξαρτητοποίηση για τη δημιουργία ξανά δήμων. Ένα άρθρο ανάμεσα στα αρκετά που έχει το νομοσχέδιο του Υπουργείου Εσωτερικών, που αφορά διάφορες αλλαγές που θα γίνουν στο Κλειστένι και διάφορες άλλες θέσεις του Υπουργείου Εσωτερικών, θα υπάρχει και ο διαχωρισμός συγκεκριμένων δήμων. Είναι, αν δεν κάνω λάθος, 4 νησιωτικοί και, ένας υπηρετικός, ο Δήμος Βελβεντού. Σερβιών. Και βλέπουμε δηλαδή ότι από τις 10 Φεβρουαρίου, εκτός απρόπτου και πώς θα πάνε και οι εξελίξεις, φαίνεται ότι πλέον πάμε σε ανεξάρτητο Δήμο Βελβεντού. Ναι, και αυτό σημαίνει, αυτή η ανεξαρτητοποίηση, αυτός ο διαχωρισμός του Δήμου, σημαίνει μια σειρά υποχρεώσεις και πρωτοβουλίες που πρέπει να πάρθουν και μάλιστα να πάρθουν γρήγορα για να προλάβουμε και τις δημοτικές εκλογές, οι οποίες είναι ορισμένες για τον Μάιο.